Η πτήση μας καθυστέρησε εξαιτία μου. Είχα κάποια απαγορευμένα προϊόντα στη βαλίτσα μου. Ναι. Μια μαϊμού μου επιτέθηκε. Τα παιδιά δεν επιστρέπονται στην πισίνα. Τα κακά είναι τέλεια. Φρέσκα, ολόφρεσκα. Τώρα φεύγουμε από την Τζακάρτα. Έχουμε έρθει με καινούργιες βαλίτσες και τώρα έχουμε πιο πολλά πράγματα. Φυσικά. Φεύγουμε λοιπόν σε μακρινά μέρη. Ντούσια, η κόρη μου. Γεια σου Τζακάρτα. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ντούσια. Δούσκα, κοίτα την κάμερα, κοίτα την κάμερα. Ναι, κοίτα. Σήμερα είναι Σάββατο. Και είτε το πιστεύετε είτε όχι, δεν έχει καθόλου μποτιλιάρισμα στη Τζακάρτα το Σάββατο. Σοβαρά. Απίστευτο. Προσοχή! Οπότε έχουμε κάνει ήδη 12 μέρες διακοπές. 6 μέρες και ήδη είναι η 4η πτήση μας. Αλήθεια, 6 μέρες? Αυτό είναι το μπαλινέζικο μασάζ. Μασάζ! Μασάζ. Πώς μου αρέσει το μασάζ. Σ' αρέσει εσένα το μασάζ, για πες. Ναι. Η πτήση καθυστέρησε εξαιτίας μου. Είχα κάποια πράγματα που δεν έπρεπε στις βαλίτσες. Αεροζόλ. Απαγορεύονται τα αεροζόλ. Αυτοί πώς έχουν για τα φουσκώτα. Μου κάναν σωματικό έλεγχο και ανοίξαν και όλες τις βαλίτσες για να τις τσεκάρουνε. Ήθελαν να μου τα πάρουν όλα. Και εγώ τους εξήγησα για πολλή ώρα ότι αυτά τα αεροζόλ τα χρειάζομαι για τα σωσίβια. Θα σας τα δείξω μετά. Λοιπόν, στο τέλος το επέτρεψαν και ήμασταν οι τελευταίοι. Λοιπόν, τώρα πετάμε. Δείξε μου τα ματάκια, δείξε μου τα ματάκια σου. Ματάκια. Μπράβο, να τα δείχνεις πάντα. Ματάκια. Κλείσε τα ματάκια. Πω. Με τρομάζει, τρόμαξε με. Φόβος. Καλώς ήρθατε στο μπαλί. Ο Καμίλ δεν πέρασε και πολύ καλά στην πτήση. Περνάω τέλεια. Λοιπόν, εδώ έχουμε ψάρια. Για δείξτε τους πώς ψαρεύεις. Έλα, αγαπητοί. Οι βαλίτσες μας. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αχ, από πότε έπαθα. Πάλι τις έριξα, αμάν πια. Λυπάμαι πολύ. Αχ, λυπάμαι τόσο πολύ. Τι θα κάνω τώρα, θα κάνω τη δουλειά. Και όπως πάντα δεν μπορούσαμε να χωρέσουμε σε ένα αμάξι έτσι, Ο Καμίλ ήρθε μαζί μου. Γεια σας. Γεια σας. Ναι, δεν ήθελε να με αφήσει μόνο. Καλημέρα. Καλημέρα. Μας έχουν ετοιμάσει ήδη πρωινό. Βολευθήκαμε στη βίλα για 4 ημέρες. Την περιοχή γενικά τη λένε Ουμπούντ. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα τη βίλα. Εδώ είναι η πισίνα. Η πισίνα μας για 4 μέρες. Βολευτήκαμε στη βίλα εδώ. Έχουμε τέλεια θέα. Φοβερή βεράντα. Βλέπετε εδώ φοινικόδασο, θάμνους. Και εδώ το γυμναστήριο, το mini gym. Η Έλενα εδώ στην πισίνα. Και εδώ είναι η Αμίνα. Εδώ είναι το δωμάτιό της. Και αυτή είναι η κουζίνα μας. Και εδώ είναι ο Καμίλ. Καμίλ. Να και ο Καμίλ. Λοιπόν, εδώ είμαστε εγώ, η μαμά και η Αντέλ. 3 βαλίτσες, διπλό κρεβάτι. Super fast. Και εδώ... Γεια σας! Hey, μπιπ. Hey. Μπιπ. Δεν θα ξυπνήσεις, Όλη νύχτα δεν κοιμώσουν. Μπιπ. Και εδώ το ωραίο πράγμα. Παρότι δεν θα το πιστεύατε, δεν είμαι στους τροπικούς, αλλά αυτό είναι το μπάνιο μας. Κοιτάξτε εδώ τροπική πλάστηση. Πω χαμός. Δείτε εδώ τι μας ετοίμασαν για πρωινό. Και όλα αυτά για 590.000 ρουπίες. Ναι, ρουπιές. Μάλιστα. Δείτε εδώ τι έχουμε. Κοίτα. Και εδώ έχουμε ένα λεωφορείο. Θα το φουσκώσω. Δεν υπάρχει καλύτερο από το να σου βάζει αγαπημένη σου αντιλιακό, Για το μαύρισμα. Για πάμε. Έλα. Φύγαμε.
Γεια σε όλους. Περπατάω εδώ με τον Καμίλ σε ένα μικρό δρόμο για να νοικιάσουμε ένα ποδήλατο. Θα νοικιάσουμε μια μοτοσικλέτα και θα κάνουμε βόλτα με προσοχή. Μπροστά και πίσω, μόνο αυτό. Ναι, τι πρόβλημα έχεις? Ναι, αυτό θα κάνουμε. Πω έχει πολύ ζέστη. Πάρα πολύ ζέστη. Ευτυχώς που βουτήξαμε στην πισίνα και φρεσκαριστήκαμε λίγο. Και εδώ έχουμε ένα κόκορα. Μια χαρά. Λοιπόν, μπήκαμε στο σπίτι αυτής της γυναίκας. Θα φωνάξει το γιο της, που είναι αυτός που νοικιάζει τα ποδήλατα. Θα έχουν αυτά τα μικρά κλουβιά εδώ, δεν ξέρω γιατί. Πουλιά έχουνε. Λοιπόν, ήρθε ο τύπος, άνοιξε το γκαράζ και να σας πω... Καμίλ, ποια να πάρουμε, τι λες? Να πάρουμε αυτό, λέω εγώ. Σιτσί. Ναι. Με τον Καμίλ ήρθαμε στο σούπερ μάρκετ για να πάρουμε κότα ολόκληρη. Κότα ολόκληρη? Ναι, κότα. Για την Τούσια. Κάπου είδα εγώ μια KitKat. Εμείς κότα ήρθαμε να πάρουμε, όχι KitKat. Να σου πω, τα βρήκες? Ναι. Εκεί είναι, τα βρήκες σου λέω. Εδώ είναι. Πάρε 2 τότε. Μ' αρέσει που λέγες να μην πάρω, Καλά, μία φτάνει. Έλα, πάμε, χωρίς ζάχαρη. Με τον Καμίλ λέμε να πάρουμε ένα καρπούζι, αλλά δεν ξέρω αν θα χωρέσει. Είμαστε με μοτοσικλέτα, έτσι. Μηχανόβι. Όλα γίνονται. Biker Brothers. Θα πάρουμε τη μηχανή και θα πετάξουμε το πεπόνι, Ιδέα. Γιατί τι έγινε? Για να κάνει μπαμ. Λοιπόν, είμαστε εδώ στην αυλή και κάνουμε πειράματα. Ελπίζω όλα να πάνε καλά. Μαζί και τα 2 φρένα. Μαζί σου λέω. Θα σκοτωθείς. Πρόσεχε. Το έχω. Προσεκτικά, καπετάν τρομάρα. Μαζί με τη Φάγια ήρθαμε μόνοι μας σε επιτέλους. ένα ναι. Τα παιδιά έμειναν σπίτι και εμείς θα περάσουμε καλά. Να περάσουμε καλά? Ας δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Εδώ είμαστε. Στο Φάγια. Ας κάνουμε βόλτα στους δρόμους. Αυτό είναι μπατουμπάρα. Μπατουμπάρα. Έλα, για να δούμε. Οι κριτικές είναι πολύ καλές. Τις τσεκάραμε. Αν είναι πολύ νόστιμο, θα σας πούμε. Αλλιώς, αφήστε το καλύτερα. Συνήθως έχει πολύ κόσμο εδώ πέρα. Δεν είναι πολύ ωραίο μέρος? Μ' αρέσει πολύ εδώ μέσα. Τώρα θα μας πούνε για τα κρέατα. Ποια κομμάτια πουλάνε, πόσο κοστίζει, όλο το μενού εδώ. Ribeye. Σου λέω εδώ κάτι κομμάτια θα φύγεις, Μιλάμε για ποιότητα. 200 γραμμάρια. Ναι. Ξέχασα να τραβήξω το χταπόδι για σας. Κοιτάξτε, ένα κομμάτι έμεινε. Ήταν τόσο τεράστιο και τόσο νόστιμο που ξεχάστηκα. Μπριζόλες. Αν υπήρχε διαγωνισμός για την πιο λεπτή μπριζόλα, εδώ θα κερδίζα σίγουρα. Για να δούμε τώρα τον ντονέρ. Παραγγείλαμε το μεσαίο. Θα το δοκιμάσω. Δοκίμασε. Πεντανόστιμο, άντε τέλεια, απόλαυσε το γεύμα σου. Όταν φτάσαμε δεν ήταν κανείς εδώ, αλλά τώρα κοιτάξτε, έχει φυσκάρει. Πολλοί κόσμος, όλοι τρώνε, παραγγέλνουν συνέχεια. Και τώρα ήρθαμε για τσάι. Έχουμε την τελετή του τσαγιού. Το γεύμα είναι τέλειο, όπως επίσης και το τσάι. Τέλεια. Μ' αρέσει το τσάι. Το τσάι είναι τέλειο πραγματικά παντού, αλλά και εδώ είναι τέλειο. Πολύ ωραίο μέρος. Και το κρέας που φάγαμε. Λοιπόν, πάμε στο πάσο των μαϊμούδων να δούμε τις μαϊμούδες. Θα δούμε τις μαϊμούδες. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε, τι έχεις να πεις? Γεια σου, μωράκι. Μαϊμού. Μαϊμού, τραγουδάει. Πρέπει να την τραβήξουμε. Οπωσδήποτε. Είδαμε τις μαϊμούδες. Να, οι πρώτες μαϊμούδες. Να, εκεί είναι. Πω, τι τεράστιο δέντρο. Κοιτάξτε, πω. Καλά, γιατί φύγατε εσείς? Νόμιζα ότι ήσουν μπροστά μου. Μου επιτέθηκε μια μαϊμού. Κοιτάξτε εδώ πως άρεξε. Η μαϊμού έχει πιάσει μια πέτρα εδώ. Βλέπετε. Έχει μαζέψει και γρασίδι. Την αγωνίζει. Κοίτα να δεις. Πω. Ναι, με την... Φτιάχνει χυμό. Ναι, δες. Ακούστε εδώ.
Πίναμε το γάλα της καρύδας και ήρθε και μας τη βούτυξε από τα χέρια. Σ' ακούμπησε? Ναι. Τα καταφέραμε. Ξεφύγαμε από τις μαϊμούδες. Τώρα πηγαίνουμε στο Holy Springs. Πού πήγαμε? Στις ιερές πηγές. Ο Καμίλ ήθελε να πάει σπίτι, αλλά δεν τον αφήσαμε. Φτάσαμε. Ναι. Και η κυρία άρχισε να πουλάει τις μπανάνες στη Σιριέ. Εδώ είναι οι μπανάνες. Τώρα πάμε... Τους βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους εκεί κάτω, Αχα. Αχα. Οπότε θα περάσουμε μια τελετή για να ανοίξουμε τα τσάκρα μας. Καθόμαστε. Ξέρεις κάτι, είναι θαύμα που έχει κάτσει κάτω. Κάνουμε διαλογισμό 2 λεπτά, σκεφτόμαστε καλά πράγματα, σκεφτόμαστε τι θέλουμε και μετά από αυτό βάζουμε αυτό το πράγμα εδώ. Εδώ, σε αυτό το τράπεζι, εντάξει. Αράχνη, ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Ναι, έχει πολλές. Μικρά βήματάκια, ένα βήμα τη φορά. Βήμα, ένας. Μέχρι να φτάσετε σε εκείνο το ύψος και μετά θα κάνετε αυτό που πρέπει και θα σας πω. Λοιπόν, θα ρίξετε λίγο νερό πάνω. Η τελετή εξαρνισμού μας είναι ολοκληρωμένη. Ήτανε πάρα πολύ cool, αλλά το νερό ήταν πολύ κρύο. Πολύ... Βγάλαμε όλες τις πέτρες, ο Καμίλ το έκανε για μένα. Καμίλ, πώς σου φάνηκε? Τώρα θα δοκιμάσουμε ντούριαν. Σταματήσαμε, βγήκαμε από τα μάξι και είδαμε αυτά τα ντούριαν εδώ. Και αποφασίσαμε να φάμε. Ντούριαν, λοιπόν. Θέλω να την πείσω να πάρω 3 και μου δίνει 4. Καλά, με έπεισες, εντάξει. Θα πάρω 3. Πίστηκες? 3. Οκ, φέρε τα μου εμένα. Ναι, 2, 3. Εντάξει. Βάζω στοίχημα ότι η μάνα μου θα πουλούσε 20, έτσι. Ναι. Αυτό θέλω. Εδώ, αυτό. Ναι. Το έχουμε ξαναδεί αυτό, έτσι δεν είναι? Τι είναι? Δεν μυρίζει κάτι. Δεν κατάφερα να φάω, δοκίμασα λίγο και η κάμερά μου άδειασε από μπατάρια. Καμίλ, σ' αρέσει? Θέλω κι εγώ ένα κομμάτι. Λοιπόν, να δοκιμάσω ντουριάν. Όχι, δεν μας πάει, Καμίλ. Αμίνα, σου πάει? Αχα, είναι πεντανόστιμο. Αλήθεια. Ξέρετε σαν τι μοιάζει, σαν σαπισμένη πατάτα. Ναι, σαν χαλασμένη πατάτα, ναι. Γεια σας. Καλημέρα, γεια. Σήμερα είναι η 4η μέρα που είμαστε στο Μπαμπού και νοικιάσαμε μια μοτοσικλέτα και πρέπει να την επιστρέψουμε σήμερα. Ναι. Παιδιά, μας άρεσε τόσο πολύ το ποδήλατο που αποφασίσαμε να ξανακάνουμε σήμερα. Σωστά? Ναι, παρότι φεύγουμε αύριο, αποφασίσαμε να φύγουμε από το δωμάτιο στις 11 και θα προεκτείνουμε το συμβόλαιο για μια μέρα. Θα το πάμε πίσω στις 9, με τη μηχανή, ναι. Είναι τέλεια τα μηχανάκια. Λοιπόν, Αμίνκα, πού είμαστε? Στις κούνιες, σαν αυτές, δεν ξέρω πώς λέγονται. Αυτά είναι οριζόντια. Ναι, χωράφια ρυζιού. Έχουν ένα πολύ διάσημο μέρος εδώ με οριζόνες, πισίνες, κούνιες. Γι' αυτό και μας πήρε εισιτήρια. Κοστίζει περίπου 50.000 ρουπίες, αλλά έχουμε ένα ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι βασικά δεν είναι ακριβώς πρόβλημα, αλλά δεν είμαστε και πάρα πολύ βολικά εδώ. Πιαστήκαμε κάπως. Τα παιδιά κάτω από 18 δεν μπορούν να μπουν. Δεν μπαίνουν στην πισίνα και οι πισίνες είναι τέλειες. Τέλος πάντων, θα μείνουμε στους οριζόνες, εντάξει. Φωτογραφίες. Και
Και τα καφέ δεν είναι άσχημα εδώ πέρα, μπορείς να πάρεις και κάτι να φας. Αυτές είναι οι πισίνες που έχουν εδώ. Τέτοιες ωραίες θέες έχει, ναι. Και έχει και κούνια εκεί. Αυτό θα πιούμε. Αυτό. Σοβαρά. Κακά είναι αυτό. Κακά. Πώς το πίνετε, ναι. Τα πλένουμε για να μην βρωμάνε τόσο και... Κανονικά κακά. Ποιο δηλαδή, εσύ αυτό εδώ λες? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Πού? Το φιλαράκι εκεί πέρα τα κάνει πάνω του. Αυτά είναι τα κακά του. Αυτά πίνουν. Αυτά πίνουνε. Θα ξεράσω. Αυτό τώρα σοβαρά είναι κακά, σου λέω. Τι λέτε ρε, σοβαρά μιλάτε? Ναι. Ποιος θα το πιει Ναι. αυτό? Ο πιο ακριβώς καφές. Από κακά. Μα καφές είναι, δεν είναι κακά. Μιλάμε για τελικά. φρέσκο πράγμα, γευστικό, γεμάτο. Πω. Φοβάσαι, Λοιπόν, η Αμίνκα τώρα θα Ναι. πετάξει. Αμίνα, έτοιμη? Γεια. Μπροστά τα πόδια. Πω, τι ψηλά. Κουλ, ήταν πολύ ψηλά, ήταν τέλειο. Με σμπρώξαν τόσο δυνατά. Δεν πίστευα ότι θα μπορούσα να πάω τόσο ψηλά. Ζαλίστηκα, σου Τι λέω. λέει, ζαλιστήκαμε λίγο, Ναι. Ό,τι κάναμε πριν από αυτό ήταν ένα τίποτε. Τώρα έρχονται τα καλά. Ωραία. Μουζούσκι. Bungee jumping. Με σκηνή. Δεν είναι και πολύ ψηλά εδώ. Εντάξει. Αλλά και πάλι η φάση θα έχει. Τι λες? Και πώς θα επιστρέψουμε? Θα σε τραβήξουν πίσω με το σκηνή, βλέπεις. Γι' αυτό το έχουν δεμένο εδώ. Μπρος. Ποδήλατο. Μη χαλαρώνεις. Κάνω πετάλ. Φοβάσαι? Λίγο. Φόβος, Δεν φοβάμαι. Φίλος μας εδώ δεν φοβάται. Ναι, δεν φοβάμαι. Δεν φοβάται. Όχι ρε σου λέω. Δεν φοβάμαι. Εγώ και πριν δεν φοβάμαι. Άντε ωραία. Ναι. Δεν τον έχετε δέσει. Όχι. Μη τον αφήνεις. Δεν είναι δεμένος. Τι κάνεις? Όπα κάποιος. Άστον εκεί πέρα. Να κρέμεται. Θα τον πάρουμε το απόγευμα. Λοιπόν, τώρα θα περπατήσουμε στη σκηνένια. Καμίλ, Καμίλ, γιατί το κάνουμε αυτό, ρε, είναι πολύ τρομακτικό. Και τώρα είμαστε στο στόμα του γορίλα. Μπε. Θα μπω, έτσι θα με φάει. Οπ, είμαι μέσα στο στόμα του γορίλα. Αποκλείεται. Παιδιά, έχει πάρα πολύ ζέστη εδώ έξω. Έχουμε στάξει. Αλλά αυτοί δουλεύουν. Δεν τους νοιάζει καθόλου. Σαν ρομπότ είναι. Κανονίζουνε το ρύζι έτσι. Χαλάρι, δροσερή θα έλεγα. Μάλλον θα έχουν συνηθίσει. Γι' αυτό δεν νιώθουν τη ζέστη. Αλλά για μας είναι κόλασή σας. Να και ο Λεβίκ. Ήρθε επίσκεψη. Ο Λεβί μας έφερε και δώρο. Ευχαριστούμε. Έχουμε έρθει σε ένα πολύ όμορφο μέρος. Πω. Ήρθαμε σε ένα ρεστοράν με τέλεια θέα. Θα έχει και live μουσική, Γεια. Λεβίκ, drums. Πιο πολλοί οριζόνες εδώ. Σήμερα είναι η μέρα των οριζόνων. Τέλειο, Σούπερ. Πολύ ωραία, δεν είναι? Εγώ θα ξαναρχόμουν.